Ένα νέο ακαδημαϊκό πρόγραμμα για ταλαντούχους νέους από την Ελλάδα ξεκινά το Αμερικανικό Πανεπιστήμιο John Hopkins που εδρεύει στη Βαλτιμόρη σε συνεργασία με το Κολέγιο Ανατόλια που έχει την έδρα του στη Θεσσαλονίκη. Το πρόγραμμα χρηματοδοτείται εξ ολοκλήρου από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Τα εγγένεια του προγράμματος πραγματοποιήθηκαν τη Δευτέρα 16 Σεπτεμβρίου σε ειδική εκδήλωση στο χώρο του Πανεπιστημίου John Hopkins, στην οποία παρευρέθησαν σημαντικές προσωπικότητες της ακαδημαϊκής κοινότητας και του πολιτικού κόσμου από τις Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και την Ελλάδα. Το νέο ακαδημαϊκό πρόγραμμα θα ξεκινήσει τη λειτουργία του το καλοκαίρι του 2014 και αφορά μαθητές από 7 έως 18 ετών από την Ελλάδα που θα φιλοξενηθούν για 3 εβδομάδες στο χώρο του Κολεγίου Ανατόλια στη Θεσσαλονίκη και θα έχουν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν ειδικά σχεδιασμένη σειρά μαθημάτων από το εκπαιδευτικό προσωπικό του Πανεπιστημίου John Hopkins. Σκοπός του προγράμματος είναι να προωθήσει πρωτοποριακές μεθόδους διδασκαλίας, την αγάπη για μάθηση και να ενθαρρύνει την κριτική σκέψη. Την πρώτη χρονιά το πρόγραμμα αναμένεται να φιλοξενήσει περίπου 100 με 150 μαθητές, ενώ θα πραγματοποιηθούν μαθήματα σε 10 διαφορετικούς τομείς, μεταξύ των οποίων θα είναι τα μαθηματικά, η χημεία, η βιολογία και η επιστήμη ηλεκτρονικών υπολογιστών. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο αφορά χαρισματικά και ταλαντούχα παιδιά, το οποίο είναι ένα παράλληλο εκπαιδευτικό πρόγραμμα, δεν αντικαθιστά το κανονικό πρόγραμμα των παιδιών. Ένα παράλληλο πρόγραμμα το οποίο αφορά εκπαίδευση η οποία γίνεται είτε σε καλοκαιρινά προγράμματα, είτε online, είτε σε Σαββατοκύριακα. Είναι ένα πρόγραμμα που καλλιεργεί τα ταλέντα, διευρύνει τους ορίζοντες των παιδιών, τους δίνει την ευκαιρία να λειτουργήσουν μαζί με άλλα παιδιά που έχουν κοινά ενδιαφέροντα και ιδιαίτερες ικανότητες. Η εκπαίδευση του ακαδημαϊκού προσωπικού που θα συμμετέχει στο πρόγραμμα ξεκίνησε το καλοκαίρι που μας πέρασε. 5 καθηγητές του Κολεγίου Ανατόλια ήρθαν στις Ηνωμένες Πολιτείες για να ενημερωθούν για το πρόγραμμα, τις διαδικασίες που θα ακολουθηθούν, ενώ ξεναγήθηκαν και σε ορισμένες από τις πόλεις που λειτουργούν αντίστοιχα προγράμματα για να παρακολουθήσουν τη διδασκαλία μαθημάτων. Αλλά θεωρώ ότι το πιο σημαντικό είναι ότι αυτά τα παιδιά χρειάζονται κάτι που θα είναι συνεχής πρόκληση για το μυαλό τους και δεν τους δίνεται αυτή η δυνατότητα στην τάξη απαραίτητα και γι' αυτό θεωρώ ότι αυτό το πρόγραμμα θα είναι πολύ σπουδαίο για αυτά τα παιδιά. Ο Ελληνοαμερικανός βουλευτής Τζον Σαρμπάνης, που παρευρέθηκε στην εκδήλωση, τόνισε ότι η πρωτοβουλία αυτή στοχεύει στην ανάδειξη των ταλαντούχων νέων, οι οποίοι κυρίως τώρα που η Ελλάδα μαστίζεται από την κρίση δεν θα είχαν την ευκαιρία να διευρύνουν τους ορίζοντές τους, ενώ πρόσθεσε ότι σε μια στιγμή που οι Έλληνες νιώθουν ότι η ελπίδα έχει χαθεί, έρχεται αυτή η πρωτοβουλία για να τους διαψεύσει και να τους εκπλήξει ευχάριστα. Το Κέντρο για Ταλαντούχους Νέους του Πανεπιστημίου John Hopkins, στο πλαίσιο του οποίου πραγματοποιείται το ακαδημαϊκό πρόγραμμα στην Ελλάδα, έχει αντίστοιχα καλοκαιρινά προγράμματα σε 24 πόλεις των Ηνωμένων Πολιτειών και στο Χονγκ Κονγκ, στα οποία συμμετέχουν περισσότεροι από 9.000 μαθητές κάθε καλοκαίρι. We work with students who take what's called an above-level test and who are highly academically precocious for their age. So the goal of this partnership with Anatolia College and CTY Greece is, of course, to find more of these students who are not being appropriately challenged in school, who have a tremendous capacity to learn at a higher level. Για την πραγματοποίηση του συγκεκριμένου προγράμματος, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος προσέφερε $3,3 εκατομμύρια στο πλαίσιο μιας νέας πρωτοβουλίας που ανέλαβε τον περασμένο χειμώνα για την προσφορά συνολικά $130 εκατομμυρίων τα επόμενα 3 χρόνια σε προσπάθειες που θα συμβάλλουν στην ανακούφιση της ελληνικής κοινωνίας από την οικονομική κρίση που μαστίζει τη χώρα τα τελευταία χρόνια. Είναι μια αρχή, αν πάει καλά μπορεί να δυναμώσει και να μεγαλώσει το πρόγραμμα αυτό και το βλέπουμε γενικά στην ευρύτερη προσπάθεια την οποία κάνουμε να δώσουμε ανακούφιση και ελπίδα στους νέους ότι υπάρχει μέλλον και ότι οι πρικισμένοι ανεξάρτητα από οικονομική δυνατότητα μπορούν και αυτοί να έχουν την ευκαιρία να έρθουν σε ένα περιβάλλον όπου τους δίνει μεγαλύτερες δυνατότητες για να ενταχθούν και στην κοινωνία και να εκμεταλλευτούν τις πρικισμένες ικανότητες τους. Δεν στρώνουμε απλά το δρόμο για την επιτυχία αυτών των παιδιών, αλλά διασφαλίζουμε τη δική μας επιτυχία, γιατί αυτά τα παιδιά θα είναι οι ηγέτες, οι στοχαστές και οι επιστήμονες του μέλλοντος, επεσήμανε ο Ρόναλντ Ντάνιελς, πρόεδρος του Πανεπιστημίου John Hopkins. Δημήτρης Μανής από τη Βαλτιμόρη για την Ελληνική Υπηρεσία της Φωνής της Αμερικής.